Βρισκόμαστε στο εκλογικό κέντρο του Λεωνίδα του Καλαβρού. Μετά την νίκη, βλέπετε εδώ, οι οπαδοί έχουν αρχίσει και μαζεύονται. Ήταν μια πρόσμενη νίκη μετά τον πόλεμο που έγινε στον πρόεδρο. Η γιορτή έχει ξεκινήσει. Αλλά βλέπουμε ξαφνικά τον Νικόλα, τον αντίπαλο του Λεωνίδα του Καλαβρού. Έρχεται από το πρωτοδικείο, είδαμε να βγαίνει με τους μπράβους του. Λοιπόν, η μουσική διακόπτεται, κύριε Καλαβρέ. Έχω να σας ανακοινώσω ότι οι εκλογές ήταν άδικες, τα αποτελέσματα, και πρέπει να ξαναγίνουν, πρέπει να ξαναπανηθούν οι εκλογές. Γιατί? Γιατί ήταν άδικο το αποτέλεσμα. Ο κόσμος μίλησε. Υπήρξε νοθεία. Υπήρχε νοθεία. Πού? Τι λέτε Λουτσιάνι ρε! Ψηφίσαν οι ανθρώποι από την Ιταλία. Δεν το έπεσε ρε! Αλλά εσύ πήρες 40 ψήφια από τα Γιάννενα και θα μου πεις τώρα ότι υπήρξε νοθεία. Γιατί δεν κατάλαβα. Έρχεσαι μέσα στο κέντρο μου εδώ, μες στο εκλογικό μου κέντρο και λες από κάτω, δεν κατάλαβα. Εγώ δεν κατάλαβα. Σας παρακαλώ, περάστε κύριε έξω. Δεν κατάλαβα. Τι δεν κατάλαβες? Δεν σε θέλουμε, δεν είσαι αποδεκτός στον κόσμο του Παναξιακού. Να φύγεις! Να φύγεις! Να φύγεις! Νικόλας! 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 Τι λέτε ρε! Δεν το έπεσε καθ' αλλού! Έχει καθώς για μας, ο πρόεδρος μας! Τι έγινε στο πρωτοδικείο τελικά, δεν μας είπες. Συμφωνήσανε που έγινε η έσταση για τις εκλογές και είπαν να ξαναπανελθούν. Θέλει debate! Ναι, τον προκαλούσε debate. Μπράβο! Να δούμε ο πρόεδρος, ο απερχόμενος, δέχεται το debate. Όχι, Λεωνίδα, βγήκε πρόεδρος, Λεωνίδα! Καθαρίστηκαμε! Το δέχομαι, ναι, το δέχομαι. Λεωνίδας!